Και τώρα, κυρίες και κύριοι, έχω κοντά μου την κυρία Σπυριδούλα Κόκαλη, η οποία είναι ιδιοκτήτρια φροντιστηρίου ξένων γλωσσών στην Αχαράβη, και τον κύριο Σταμάτη Μπάνο, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης του S-Bikes, πάλι στην Αχαράβη. Κυρία Κόκαλη, κύριε Μπάνο, καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκαμε. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μας χαρά που είστε σήμερα εδώ κοντά μας. Και εμάς. Τρίτη ποδηλατοδράση. Σωστά. Για τρίτη φορά, λοιπόν. Για τρίτη φορά και πιο οργανωμένη από ποτέ, μπορώ να πω, να τολμήσω. Ωραία. Δηλαδή θα περάσουμε τέλεια. Όσοι παρευρεθούν είναι το μόνο σίγουρο. Τουλάχιστον από την πλευρά τη δικιά μας έχουμε κάνει ό,τι μπορούμε για να το εξασφαλίσουμε αυτό. Θα ήθελα να ξεκινήσω και να μου πείτε πώς προέκυψε αυτή η συνεργασία. Πώς προέκυψε, Σταματή? Φυσικά, κάναμε διάφορες διαστηριότητες και εγώ και η Σπυριδούλα και μου είχε πει μια φορά ότι κάνουμε κάτι μαζί, ξέρεις, με θέμα το ποδήλατο. Ναι, εσείς είστε πιο κοντά στο αντικείμενό σας. Ναι. Εσείς, κυρία Κόκαλη, ως φροντιστήριο ξένων γλωσσών. Εγώ θα το πάρω λίγο διαφορετικά το θέμα. Εντάξει, η ιδέα απλά προέκυψε, αλλά μας ενώνουν κάποια πράγματα με τον κύριο Μπάνο. Μας ενώνει καταρχάς η αγάπη μας για τον τόπο μας. Η λίμνη Αντινιώτη είναι από τα αγαπημένα μας σημεία στο νησί, οπότε το ένα ήταν αυτό. Η αγάπη μας για το παιδί και τον αθλητισμό γενικότερα. Εγώ ασχολούμαι με τα παιδιά και ο κύριος Μπάνος, όντας πατέρας και ο ίδιος και αθλητής, έχει άμεση σχέση. Και επίσης, όσο και αν δεν φαίνεται, υπήρξα και εγώ ποδηλάτησα κάποτε στο παρελθόν και έτσι η αγάπη για το ποδήλατο είναι κάπου βαθιά κρυμμένη μέσα μας, τέλος πάντων. Είναι μια πολύ όμορφη, διαφορετική δράση και χαίρομαι πραγματικά που δεν σταμάτησε στον πρώτο χρόνο, αλλά τη συνεχίζετε. Και θα πρέπει να πω εγώ ότι από τον πρώτο χρόνο η δράση σας είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Γιατί είναι διαφορετική και είναι πάρα πολύ όμορφη. Και για όσους τηλεθεατές μας δεν γνωρίζουν, που δυστυχώς είναι πολλοί, γιατί δεν το έχετε προβάλει όσο θα έπρεπε. Βοηθάτε όμως τώρα εσείς αυτό, οπότε εντάξει, μας καλύπτετε. Να πούμε λοιπόν τι περιλαμβάνει η ποδηλατοδράση και τι θα απολαύσουν όσοι θα συμμετέχουν. Ωραία. Καταρχάς να πω εγώ για όσους δεν γνωρίζουν, όπως το είπατε κι εσείς, ότι η λιμνοθάλασσα Αντινιώτη βρίσκεται στον Άγιο Σπυρίδωνα, να ξεκινήσουμε από εκεί. Είναι μια έκταση περίπου 400 στρεμμάτων και η λιμνοθάλασσα προστατεύεται από το πρόγραμμα Natura 2000. Ναι, είναι μια υπέροχη λιμνοθάλασσα που έχουμε στη Βόρεια Κέρκυρα. Τώρα θα με συγχωρήσουν οι ειδικοί που με ακούνε. Αυτές οι πληροφορίες που θα πω είναι από δικό μου ενδιαφέρον και διάβασμα, τέλος πάντων. Γνωρίζουμε ότι το οικοσύστημά της είναι από τα πιο σημαντικά στο νησί, ότι υπάρχουν γύρω στα 90 είδη αποδημητικών πουλιών και υπάρχει και η λούτρα, η σβίδρα που λέμε εμείς οι Γετυραίοι, η οποία όσο και αν δεν το πιστεύουν κάποιοι υπάρχει ακόμα και είναι η μασκότ, να το πω έτσι, της περιοχής. Όντως υπάρχει. Ναι, μας το έχει επιβεβαιώσει και ο κύριος Γκίνης αυτό το πράγμα. Είμαστε πολύ περήφανοι για το κομμάτι αυτό, το αγαπάμε πάρα πολύ, οπότε η όλη ποδηλατοδράση έρχεται και δένει. Είναι μια διαδρομή που κάνουμε εμείς 7 χιλιόμετρων γύρω από τη λίμνη, με αφετηρία και τερματισμό το γήπεδο Θηναλίου. Αυτό που προσπαθούμε σαν μήνυμα να περάσουμε πέρα από τα άλλα είναι ότι πρέπει να ξαναγυρίσουμε στη φύση, ότι πρέπει να βρεθούμε πιο κοντά σε όλο αυτό. Και για να το βοηθήσουμε ακόμα περισσότερο, ακόμα και τα μετάλλια που έχουμε φτιάξει δεν είναι αυτά τα χάλκινα, τα μεταλλικά, είναι από ξύλο ελιάς για να το λάβουμε το μήνυμα καλύτερα. Και τα αναμνηστικά που θα δώσουμε ακόμα στα παιδιά είναι λουλούδια τα οποία βρίσκονται εκεί. Ωραία. Εγώ θα πω ότι είναι μια υπέροχη βόλτα, γιατί πρόκειται για βόλτα, δεν πρόκειται για αγώνες. Βεβαίως. Θέλετε, κύριε Μπάνο, να μας πείτε περισσότερες λεπτομέρειες για την διαδρομή? Ναι, βέβαια. Όπως είπε η κυρία Κόκαλη, η διαδρομή ξεκινά με κίνηση και τερματισμό το γήπεδο Θηναλίο. Είναι μια απόσταση 7 χιλιόμετρων, χωρίς υψομετρικά, είναι περιμετρικά της λίμνης Αντινιώτη. Δηλαδή υπάρχει δρόμος γύρω-γύρω από τη λίμνη. Ναι, είναι Χωματόδρομος, χωματόδρομος, ναι. Και δεν υπάρχει κίνδυνος από αυτοκίνητα, αν και δεν έχουμε προβλέψει ακόμα και αυτά, δηλαδή με κάποιους εθελοντές που είναι πάρα πολλοί αυτοί που θέλουν να μας βοηθήσουν, οφείλουμε να πούμε και αυτό. Και είναι
δεν υπάρχει κίνδυνος γενικά. Είναι ασφαλές για τα παιδιά και για τους γονείς. Είναι μια πολύ ευχάριστη βόλτα. Είναι λοιπόν για όλη την οικογένεια. Έχει σημείο εκκίνησης το γήπεδο στην Αλίων, που βρίσκεται στην Αλμυρό. Και πάτε περιμετρικά της λιμνοθάλασσας Αντινιώτη. Μου είπατε ότι δεν έχει ιδιαίτερες ανηφόρες κατηφόρες. Όχι, δεν έχει. Ναι, γνωρίζω και εγώ την περιοχή. Όχι. Φυσικά πρέπει να κρατάμε, υπάρχουν και κάποιοι κανονισμοί που πρέπει να λάβουν υπόψη τους όσοι θα συμμετάσχουν. Για παράδειγμα, επιβάλλεται η χρήση κράνους σε όλους. Είτε μεγάλη αυτή είναι ή μικρή. Σωστό, βέβαια. Χωρίς ποδηλατικό κράνος, δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε δεκτή τη συμμετοχή κάποιου. Για τη δικιά του ασφάλεια φυσικά, όχι για κάποιο άλλο λόγο. Και επίσης δεν μπορούμε να δεχτούμε παιδιά συνόδευτα. Πολύ σοβαρός κανονισμός και αυτός. Πρέπει οποιοδήποτε παιδί να έρχεται με τη συνοδεία ενός του γονιού του ή του κηδεμόνα του, τέλος πάντων. Από ποια ηλικία δέχεστε παιδιά? Όποιος μπορεί να κάνει ποδήλατο, μπορεί να έρθει. Έτσι. Από μια ηλικία που τα παιδιά θα μπορούν να κάνουν χωρίς βοηθητικές, έστω. Ναι. Για παράδειγμα, ένα παιδάκι 6-7 χρονών θα κουραστεί? Και αν κουραστεί, τι συμβαίνει? Τι γίνεται αν κουραστεί στη μέση της διαδρομής? Σωστό. Είναι μια πολύ απλή διαδρομή. Ο ρυθμός που κρατάμε είναι ο ρυθμός βόλτας. Δηλαδή, αναδιαστήματα σταματάμε για να μπορούμε να είμαστε όλοι μαζί σε μια ομάδα. Αλλά αν και σε περίπτωση κάποιος κουραστεί, έχουμε πίσω ένα αυτοκίνητο, ούτως ώστε... Εντάξει. Από έτσι έρχομαι κι εγώ. Έτσι. Υπάρχει ένα αυτοκίνητο υποστήριξης το οποίο μας ακολουθεί καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής και του οποίου η δουλειά είναι αυτή. Δηλαδή, σε περίπτωση που γίνει κάτι και πρέπει να υπάρξει βοήθεια, την παρέχουμε εκεί. Με το αυτοκίνητο αυτό. Εγώ δηλαδή που θέλω να συμμετέχω, Ναι. εάν κουραστώ, υπάρχει αυτοκίνητο. Βεβαίως και καθ' όλη τη διάρκεια υπάρχουν και δικοί μας άνθρωποι εθελοντές με διακριτικά, οι οποίοι μπορούν να προσφέρουν τη βοήθειά τους